Γεια σας φίλες μου, είμαι η Έφη και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα θα δούμε μαζί μια απίστευτα εύκολη τσάντα. Ευχαριστήθηκα πάρα πολύ τη δημιουργία της. Την κρατάω καθημερινά και με βολεύει πάρα πολύ γιατί έχει πολύ εύκολο άνοιγμα. Το όνομα της τσάντας είναι για τη φίλη μου τη Μαρία που όταν είδε αυτή την τσάντα πλεγμένη τρελάθηκε και την ευχαριστώ πολύ που επέμενε να το κάνω βίντεο γιατί πραγματικά την έχω ευχαριστηθεί πάρα πολύ. Πάμε να τη δούμε μαζί και ελπίζω να σας αρέσει και εσάς όσο εμένα. Έχω ξεκινήσει ήδη και έχω κάνει την αρχή για την τσάντα αυτή που ανοίγει με το έλασμα. Αυτό θα είναι το άνοιγμα της τσάντας μου και συνεχίζω και πλέκω προς τα κάτω. Ήθελα να δω πώς συμπεριφέρεται και αν λειτουργεί αυτό που σκέφτηκα. Γι' αυτό ήδη την ξεκίνησα σε αυτό το κρυασιμί. Έχω πάρει όμως δύο ελάσματα. Τα ελάσματα τα έχω αγοράσει από το Handybrand. Υπάρχουν ή σε δύο ή σε τρία μεγέθη, δεν είμαι σίγουρη. Αυτό έχει άνοιγμα 23 εκατοστά. Και είναι το έλασμα των 30 εκατοστών. Θα αφήσω στην άκρη αυτό, με αυτό εδώ θα ολοκληρώσουμε και θα σας δείξω πώς ξεκινάει η τσάντα με το καινούριο έλασμα. Το συγκεκριμένο το έχω πλέξει με το νήμα καρδιά του Handybrand στο γκρι σκούρο μεταλλιζέ και έχω χρησιμοποιήσει βελονάκι νούμερο 4,5. Ανάλογα λοιπόν με το νήμα που θα πλέξετε και το βελονάκι, θα πάρετε το έλασμα, θα το ανοίξετε και βλέποντας την εξωτερική του πλευρά, κάνουμε μία θηλιά και αρχίζουμε να πλέκουμε άρρηχτα και αρχίζουμε να πλέκουμε άρρηχτα, αγκαλιάζοντας το έλασμα αυτό. Η διαδικασία είναι γνωστή, την κάνουμε σε πολλά, την κάνουμε και στα χερούλια και σε πολλά πράγματα. Βέβαια, επειδή είναι μεταλλικό και λίγο εδώ πέρα γρατζουνάει, γενικά δεν ήταν και ό,τι πιο εύκολο, όμως σιγά σιγά θα πλέκω άρρηχτα και τα ενώνω λίγο γιατί δεν θέλω να φαίνεται από μέσα το έλασμα, έως ότου φτάσω σε αυτή την πλευρά. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι από εδώ μέχρι εδώ και από εδώ μέχρι εδώ να έχω τους ίδιους πόντους ακριβώς. Να γεμίσω όλο μου το έλασμα, θα κάνω έναν μεσαίο πόντο εδώ που θα βάλω και το σημάδι μου. Θέλω ακριβώς τους ίδιους πόντους να ρίξω από αυτή την πλευρά και άλλον έναν πόντο μεσαίο που θα βάλω εδώ πάλι σημάδι. Συνεχίζω λοιπόν έτσι μέχρι το τέλος, μέχρι να το γεμίσω όλο. Επειδή δεν γλιστράει ιδιαίτερα το έλασμα, μόλις κάνετε 4-5 άρρηχτα, να το σπρώχνετε λίγο-λίγο να κλείνει. Γιατί ειδικά στις εγκοπές, το νήμα βρίσκει. Θα συνεχίσω λοιπόν μέχρι εδώ και τα λέμε πάλι εδώ. Φτάνοντας στο τέλος του ελάσματος, έχω κάνει 46 άρρηχτα. Έκανα άλλο ένα άρρηχτο εδώ στο κέντρο που έβαλα και ένα σημάδι και ξεκινάω τώρα από αυτή την πλευρά που θα πρέπει να μετράω και να κάνω πάλι τον ίδιο αριθμό σε άρρηχτα. Στη δική μου περίπτωση είναι 46, ανάλογα με το νήμα που πλέκεται και το βελονάκι, θα σας έχουν χρειαστεί ίσως διαφορετικό νούμερο πόντων για να καλύψετε το έλασμα.
είτε σε διαφορετικό μέγεθος. Μπορεί να έχετε πάρει το πιο μικρό έλασμα. Σημασία έχει όσοι πόντοι χρειάστηκαν από τη μία πλευρά για να το καλύψουμε, να κάνουμε και από την άλλη. Θα φτάσω εδώ με 46 πόντους και τα λέμε εδώ. 46, και ένας αυτός ο πόντος. Κλείνω με βούβο και έχω ολοκληρώσει το πλέξιμο πάνω στο έλασμα. Θα το στρώσετε με τα χέρια σας. Και από εδώ και πέρα μπορείτε να πλέξετε με ό,τι πλέξη θέλετε εσείς το τσαντάκι. Εδώ έχω πλέξει άριχτα μόνο στην πίσω θηλιά. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά λόγω του νήματος. Και το φάρδος γίνεται, δημιουργείται από μόνο του, γιατί η πόντη αυτή είναι ήδη αρκετή για να καλυφθεί το έλασμα. Εάν θέλετε λίγο πιο φαρδί να είναι, να κάνει φούσκα, αυτά τα vintage, στυλ παλιό τσαντάκια, θα βάλετε περισσότερους πόντους ακόμα στην αρχή, στο έλασμα επάνω. Θα κάνω και την πρώτη σειρά εδώ για να στρώσω τη δουλειά μου, πλέκοντας άριχτα στην πίσω θηλιά, και μετά θα δοκιμάσω κάτι με ένα νήμα ακόμα να το πλέξω. Θα το δοκιμάσουμε εδώ μαζί. Άρα ξεκινάμε και κάνουμε άριχτα στην πίσω θηλιά για όλη την πρώτη αυτή σειρά μετά το έλασμα. Θα καταλήξω εδώ και τα λέμε πάλι εδώ. Ξανάνοιξα το βίντεο, είμαι ακόμα στην μία πλευρά που κάνω άριχτα, γιατί ξέχασα να σας πω ότι επειδή εγώ θέλω να μου κάνει λίγο φούσκα στα πλάγια, εδώ έχω το σημάδι μου. Στον προηγούμενο πόντο από το σημάδι, δηλαδή στον πόντο νούμερο 46, γιατί 46 άριχτα είχα ρίξει, θα κάνω μια αύξηση με 2 άριχτα. Το σημάδι μου από εδώ και πέρα θα το μεταφέρω σε κάθε σειρά. Έκανα αυτόν τον μεσαίο πόντο, το άριχτο. Για μένα είναι το νούμερο 47, μεταφέρω το σημάδι μου. Στον πόντο που είναι μετά από αυτό, ξανακάνω πάλι αύξηση με 2 άριχτα. Συνεχίζω με ένα άριχτο σε κάθε άριχτο της προηγούμενης σειράς, μέχρι να φτάσω πριν το σημάδι μου, που θα κάνω την αύξηση με τα 2 άριχτα, θα μεταφέρω τον πόντο μου, τον ποντοδείκτη, στην από πάνω σειρά και θα προσθέσω άλλο ένα εδώ που ξεκίνησα. Δηλαδή στη δεύτερη σειρά εγώ κάνω αύξηση. Ίσως αργότερα, εάν θελήσω να ανοίξει παραπάνω, να κάνω να χρειαστεί να κάνω και άλλες αυξήσεις εδώ στα 2 σημεία που έχω τους ποντοδείκτες. Ίσως και όχι. Αυτό είναι ανάλογα το γούστο σας και το τι ακριβώς θέλετε να κάνετε το τσαντάκι. Θα ολοκληρώσω λοιπόν τώρα τη σειρά με τα άριχτα και θα τα πούμε μετά. Έφτασα, από εδώ και πέρα δεν θα κάνω ένωση, θα πλέκω κυκλικά, γι' αυτό μπήκα στον πρώτο πόντο της επόμενης σειράς και από εδώ και κάτω θα δοκιμάσω τώρα κάτι εδώ μαζί σας. Έχω πάρει αυτό το νήμα που είναι με τα κουμπάκια. Πλέκω από, βλέποντας την εξωτερική πλευρά της τσάντας, άρα θα το βάλω από την εξωτερική. Και θέλω να αφήνω το κομπάκι μου απ' έξω και να πλέκω απλά άριχτα πιάνοντας το νήμα που υπάρχει ενδιάμεσα στα κομπάκια.
Τρία με πήρε, τρία άριχτα. Θα πλέξω το άριχτο που είναι πίσω το κομπάκι, θα το σπρώξω μπροστά και συνεχίζω με άριχτα μέχρι να συναντήσω το επόμενο κομπάκι. Πάλι τρία άριχτα, σπρώχνω μπροστά το κομπάκι μου, πλέκω το άριχτο που είναι από πίσω και συνεχίζω με άριχτα, πιάνοντας μαζί και το νήμα που αφορά τα κομπάκια μου. Βλέπω ότι κάθε απόσταση από κομπάκι σε κομπάκι είναι ίδια, οπότε συνέχεια τρία άριχτα μου χρειάζεται να κάνω. Τρία άριχτα λοιπόν ενδιάμεσα, ένα άριχτο από πίσω για το κομπάκι που το σπρώχνω μπροστά και συνεχίζω έτσι. Όταν φτάσουμε εδώ δεν ξεχνάμε να μεταφέρουμε τον πόντο μας στην από πάνω σειρά. Αυτό θα το κάνουμε μέχρι να τελειώσει το τσαντάκι, γιατί αυτοί οι δύο πόντοι θα μας χρειαστούν μετά. Έφτασα στη δεύτερη σειρά. Μετέφερα το ποντοδείκτη μου, πλέκω κυκλικά, δεν υπάρχει ένωση και να σας πω την αλήθεια, επειδή είπα τώρα μαζί σας θα το δοκιμάσω, θέλω να μου βγουν τα πον-πον αυτά ανάμεσα, όπως είναι η πλέξη bubble. Άρα, θέλω να φτάσω στο μεσαίο από αυτούς τους τρεις πόντους. Αυτός είναι ο πόντος μου. Το μπλέκω λοιπόν πίσω από το πομπόν και συνεχίζω. 1, 2, 3. Είμαι πάλι στο μεσαίο από αυτούς τους πόντους. Τον μπλέκω από πίσω για να βγάλω το πομπόν και συνεχίζω. Εδώ σε αυτό το σημείο στην αλλαγή μπορεί το πομπόν να σας έβγαινε εδώ. Τραβήξτε λίγο αυτό το νήμα, δεν πειράζει, για να φτάσει να γίνει εκεί που το θέλουμε εμείς. Νομίζω ότι αν αλλάξει είναι πιο ωραίο. Θα το συνεχίσω έτσι. Τρεις πόντι. Το τέταρτο. Το μπλεκό. Πίσω το πομπόν και ξαναπιάνω το νήμα. Ένας, δύο, τρεις πόντι πιάνοντας μαζί, το πλέκουμε παράλληλα, το πομπόν μου μπροστά, πλέκω τον τέταρτο πόντο και ξαναγυρνάω για τρεις πόντους πλέκοντας μαζί και το νήμα από τα πομπόν. Τρία, ο τέταρτος πόντος είναι ο μεσαίος, από τους κάτω, νάτος, τον μπλέκω από πίσω το πομπόν και ξαναγυρνάω μπροστά. Αυτό είναι. Έχω φτάσει την τσάντα μου στο ύψος που ήθελα εγώ. Το ύψος είναι 25 εκατοστά. Το φαρδί της σημείο είναι 40 εκατοστά. Και πάνω είναι 30 εκατοστά όσο είναι το μεταλλικό έλασμα. Τα σημάδια που έχω βάλει εδώ τα έβαλα για να υπολογίσω αν φτάνει το ύψος μου, αφαιρώντας και το κομμάτι του πάτου. Ο πάτος μου θέλω να είναι 10 εκατοστά, οπότε πήρα 5 εκατοστά από αυτή την πλευρά και 5 εκατοστά από αυτή την πλευρά που θα ενωθούν και θα είναι τα 10 εκατοστά του πάτου μου.
Φτάνοντας λοιπόν εδώ, αφαιρώντας αυτά τα 5 εκατοστά, η υπόλοιπη τσάντα μου είναι 20 εκατοστά το ύψος της. Μπορείτε να την κάνετε όσο θέλετε εσείς, δεν έχει καμία σημασία. Από το ξεκίνημα πλέκουμε αυτό που σας έδειξα μέχρι το ύψος που θέλετε. Πριν κάνω οτιδήποτε άλλο για να ενώσω την τσάντα μου, θα πάρω το ύφασμα που θέλω, το εσωτερικό, τη φόδρα, και θα το βάλω διπλό. Και θα βάλω το ύφασμά μου διπλό, δύο φύλλα δηλαδή, κατά αυτόν τον τρόπο. Θα πάρω το σαπουνάκι μου, θα σχεδιάσω εδώ γύρω γύρω την τσάντα και από κάτω και εδώ. Όπως είναι διπλό το ύφασμα, θα κόψω αυτά που περισσεύουν και θα κάνω δύο γαζιά εδώ μόνο. Γιατί επειδή είναι διπλό το ύφασμα, από κάτω είναι έτοιμο, διπλωμένος ο πάτος. Δύο γαζιά μόνο εδώ και είναι έτοιμη η εσωτερική μου θήκη. Τόσο απλά θα κάνω την επένδυση. Θα κόψω το ύφασμα και θα συνεχίσουμε μαζί για το πώς ενώνεται η τσάντα. Και το τελευταίο μας βήμα είναι, όπως είναι από την καλή η τσάντα μας διπλωμένη, αυτή είναι οι ποντοδείκτες που έπαιρνα μαζί μου από την αρχή. Βλέπετε ότι μου έπεσε ακριβώς στο κέντρο να είναι οι ποντοδείκτες. Τον βγάζω τώρα. Το νήμα είναι εκεί που σταμάτησα να πλέκω, δεν το έκοψα. Και θα παίρνω τον εσωτερικό πόντο από αυτή την πλευρά και τον εσωτερικό πόντο από αυτή την πλευρά και θα ενώσω με τη βελονιά μέανδρος από την πλευρά που βγαίνω, από αυτή την πλευρά ξαναμπαίνω, πιάνοντας μόνο τις δύο εσωτερικές θηλιές. Τόσο εύκολα και απλά κάνω και την ένωση από την καλή πλευρά της τσάντας μου με νήμα που άφησα όταν αποφάσισα ότι αυτό το ύψος μου αρκεί, δεν το έκοψα. Και θα φτάσω έτσι μέχρι εδώ. Έχω φτάσει μέχρι τέρμα. Να δούμε λίγο η ένωση πώς είναι. Εγώ τη διασύνη μου να δω τι χεράκι θα βάλω, το έχω ήδη τοποθετήσει επάνω, θα σας τα δείξω όλα τώρα. Μία πολύ επίπεδη ένωση έχουμε κάνει για τον πάτο και στην ουσία εδώ έχω βάλει ένα handmade και εγώ πέρασα δύο κρυκάκια στα πλάγια, έβαλα διπλή αλυσίδα και πέλμα όμου που σας έχω πει ότι το βάζω πάντα σε όλες μου τις τσάντες, είτε πλεκτό είτε δερμάτινο, που το πήρα το handbrand μαζί με το νήμα και με το έλασμα, γιατί δεν μπορώ με την αλυσίδα στον ώμο. Θέλω οι τσάντες μου να έχουν πέλμα. Στην ουσία η τσάντα μας είναι έτοιμη. Δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα άλλο τώρα. Πριν ολοκληρώσω τις δύο μύτες, θα βάλω τη φόδρα που έχω ετοιμάσει με τον τρόπο που σας είπα, τον πανεύκολο, που μπορείτε να τη ράψετε και στο χέρι αν θέλετε εδώ, αν δεν έχετε μηχανή. Θα την τοποθετήσω μέσα, διπλώνοντας όσο πρέπει το μήκος. Θα ράψω τη φόδρα μου γύρω γύρω από το έλασμα και θα επανέλθω για το τελευταίο βήμα που είναι ο πάτος μας. Όσο αφορά τον πάτο μας, αυτό που έκανα εγώ ήταν απλά να διπλώσω τη μύτη και να βάλω ένα μεταλλικό ποδαράκι. Μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε, μπορείτε να μην βάλετε τίποτα, μπορείτε απλά να το πιάσετε με την κλωστή και με τη βελόνα σας. Πάμε να σας δείξω τι έκανα. Τηρώντας τα 5 εκατοστά
που έχω πει από την αρχή που έχω αποφασίσει. Θα διπλώσω τη μύτη μου από την τσάντα και εδώ που έχω βάλει το σημάδι ότι είναι τα 5 εκατοστά, θα τη λυγίσω προς τα πάνω. Εδώ σε αυτό το σημείο μπορείτε να το ράψετε με βελόνα και κλωστή, να ράψετε πάνω ένα κουμπάκι, να μην βάλετε τίποτα, να βάλετε το μεταλλικό ποδαράκι που βάζουμε στις τσάντες που έβαλα εγώ, το οποίο το πέρασα από τη μύτη μέσα, στη μυτούλα της τσάντας μου και διπλώνοντας την τσάντα μου στο σημάδι, το πέρασα μέσα και από την πίσω πλευρά άνοιξα τη διχάλα για να το στερεώσω. Και έχω δημιουργήσει τον πάτο μου. Έτοιμος λοιπόν ο πάτος μου, τόσο απλά. Η τσάντα μου είναι έτοιμη. Θέλω να σας πω δύο πράγματα πριν κλείσω το βίντεο. Εκτός από την ευκολία της όλης τσάντας, της κατασκευής της, υπάρχει ένα πράγμα ακόμα που με ενθουσίασε. Η συγκεκριμένη φόδρα, τράβοντάς τη ακριβώς κάτω από το μεταλλικό έλασμα, επειδή στην αρχή σκεφτόμουν μα πώς θα τη ράψω έτσι, με πολύ μικρές πονταρισιές, μικρές βελονίτσες, πέρναγα από εδώ και έβγαινα εδώ τη βελόνα μου, οπότε ήταν η πιο εύκολη φόδρα που έχω βάλει σε τσάντα, περνώντας από εδώ και μέσα στην ακρούλα από το ύφασμα. Ξανά από εκεί, εδώ. Δεν προσπαθούσα δηλαδή να κάνω τις κρυφές βελονιές που κάνουμε. Η πιο εύκολη φόδρα λοιπόν που έχω βάλει σε τσάντα ήταν. Και να σας πω και κάτι ακόμα, ότι εδώ στις γωνίες μου, εγώ, στον πάτο μου, με την ίδια γκρι κλωστή, έκανα εδώ και λίγες πονταρισιές, το έραψα για να είμαι πιο σίγουρη, να μην πέσει βάρος και μου ανοίξουν τα ποδαράκια. Αυτή ήταν η δική μου πρόταση για το μεταλλικό έλασμα. Ελπίζω να σας άρεσε, είναι απίστευτα εύκολη και όποια φίλη την κάνει να τη χαρεί. Αυτή ήταν λοιπόν φίλες μου. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε like και να μου αφήσετε το σχόλιο σας. Αν μόλις με ανακαλύψατε, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και πατήστε το καμπανάκι για να έχετε ειδοποίηση για κάθε νέο μου βίντεο. Ευχαριστώ πολύ για άλλη μια φορά που ήσασταν μαζί μου. Τα λέμε την επόμενη φορά με μια νέα δημιουργία.